Νιώθεις και μια ευεξία που δεν μπορώ να το εξηγήσω, το βασικά είναι βίωμα αυτό. Γαλήνη μέσα μου μία ηρεμία και μία πληρότητα. Αυτό. Εκείνη τη στιγμή κατάλαβα ότι το μυαλό είναι και αυτό, ρε παιδί μου, όπως το χέρι σου, το πας όπου θες. Τότε είχα νιώσει ότι είχε αρχίσει ο εγκέφαλός μου να δουλεύει διαφορετικά. Και να είμαστε και μαζί και να το κάνουμε και να δείξουμε και την επόμενη γενιά ότι τελικά είναι για όλους αυτό, δεν είναι? Με απλά λόγια δεν γίνεται να το πω. Είναι μια απάντηση αυτό πάρα πολύ ωραία. Είναι πολλά πράγματα που δεν βρίσκω και λόγια. Αυτό είναι για μένα το ταϊτσί. Για μένα πια το Tai Chi δεν είναι μόνο η πρακτική που κάνουμε εδώ πέρα. Για μένα είναι το Tai Chi αυτό που κάνω πια έξω από εδώ μέσα, έξω από την πρακτική μου, που κάνω κάθε μέρα. Βιώνω και πολύ ηρεμία στο ταϊτσί. Δηλαδή, μετά την προπόνηση, δεν υπάρχει περίπτωση να μην χαλαρώσω. Και με κάνει και χαρούμενη και ήρεμη. Και το κρατάς και έξω από εδώ, δηλαδή και μετά από εδώ, το κουβαλάς μαζί σου συνέχεια. Τόσο δύσκολο είναι να ρίξω τους ρυθμούς. Τι έχουμε κάνει στον εαυτό μας τόσο καιρό. Part was that's what helped me a lot, and I think that's what was the best thing that I got from it, was bringing it back to my body. Ενώ στην ταχύτητα είναι εύκολο να είμαστε κριτικοί και γρήγοροι και δυνατοί, τουλάχιστον ίσως για τους άντρες ή για εμένα, είναι πιο αυτό που γνωρίζουμε. Η αργή κίνηση έχει κάτι πιο μυστήριο. Το πιο μαγικό είναι ότι σου μαθαίνει ότι ακόμα και στην αργή κίνηση υπάρχει δύναμη. Επειδή ανακάλυπτα τη θεωρία, μετά γινόταν πράξη, μεγάλωνε ακόμα περισσότερο. Αν κάποιος δεν το προσπαθήσει, αν κάποιος δεν μπει στο... Εντάξει, τι κάνει αυτός, κουνιέται. Όμως δεν είναι έτσι. Με όλο το βάρος, με όλο το συναίσθημα και υπήρχε πάρα πολύ χάος και έλεγα τι κάνω εγώ εδώ πέρα, δηλαδή δεν δουλεύει για μένα αυτό. Ένιωσα κάτι μαγικό. Λέω, να το. Αυτό είναι, συμβαίνει. Ίσως να αποκαλύπτει τη εσωτερική κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε. But tell you about, I'm happy that I meet such a strong group in the Crete. It just brought life back to me. So I guess that's what Tai Chi for me is. Όλα. Είναι το ένα. Τα πάντα μαζί. Πάω να το περιγράψω και το κρύβω. Ίσως στη γραφή καταλαβαίνεις ότι η αργή κίνηση είναι από μόνη της μια μαγεία και να καταλάβεις τη δυσκολία. Και μπορεί να αλλάξει τη ζωή ενός ανθρώπου με καταλυτικό τρόπο. Το Tai Chi είναι ο τρόπος με τον οποίο εγώ ήρθα σε επαφή με το σώμα μου, με τον εαυτό μου, με την αναπνοή μου. Αρχικά δηλαδή ξεκινώντας από εκεί, από μια τόσο φυσική διαδικασία που μου φάνταζε πάρα πολύ δύσκολη, θα το θυμάσαι κι εσύ, το να μπορώ να αναπνεύσω και να κατεβάσω την αναπνοή μου χαμηλά, και έλεγα ότι ακόμα και αυτό πώς γίνεται να μην μπορώ να το κάνω ή να μην έχω συνηθίσει σε κάτι τέτοιο. Ήταν ο τρόπος που εγώ ένιωσα να έρχομαι σε επαφή με το σώμα μου και με τον εαυτό μου, μαθαίνοντας βήμα-βήμα αρχικά την αναπνοή, αυτή την τόσο αυτονόητη φυσική λειτουργία
ξεκινώντας από εκεί, αλλά ζωτική σημασίας, όχι μόνο για την πρακτική και γενικά η αναπνοή, στην πορεία με το πέρας των χρόνων είναι κάτι πάρα πολύ βαθύ. Το Tai Chi είναι η πρακτική που σου διδάσκει την αρμονία και την ισορροπία, μέσα και έξω. Μετά νιώθεις και μια ευεξία που δεν μπορώ να το εξηγήσω, βασικά είναι βίωμα αυτό. Οπότε δεν μπορείς να το εξηγήσεις σε κάποιον που δεν το έχει βιώσει. Κάνε να αναθεωρήσω και πολλά πράγματα, πάρα πολλά πράγματα. Το κομμάτι να ξοδέψεις λίγο χρόνο για τον εαυτό σου, το οποίο καθημερινά δεν κάνει να το ξεχάσεις, είναι μια πόρτα που την ανοίγει το Tai Chi. Φαντάζομαι και άλλα πράγματα, αλλά εγώ το βρήκα αυτό εκεί. Δηλαδή, εκτός από όλα αυτά που μου έχει δώσει, από στο κομμάτι μέσα της ισορροπίας μέσα μου, αλλά και στο σώμα μου που με έχει βοηθήσει, ήταν και μια πρώτη τάξης ευκαιρία να ξαναβρεθώ με σένα και με άλλους ανθρώπους, κάνοντας κάτι που μας άρεσε σε όλους. Αυτό από μόνο του είναι πολύ ανταμυφτικό. Πάντα ήταν στην άκρη του μυαλού μου. Δηλαδή είναι κάτι που όταν το ξεκινήσεις, όταν το κάνεις, είναι μέσα σου. Μπορεί οι συνθήκες να μην σε αφήνουν πάντα, αλλά είναι εκεί και το κάνεις. Αυτό είναι για μένα το Tai Chi. Κοίταξε, το πρώτο πράγμα που θα πω είναι η πρώτη με επαφή που ήταν πριν από 11 χρόνια. Τότε είχα νιώσει ότι είχε αρχίσει ο εγκέφαλός μου να δουλεύει διαφορετικά. Αυτή ήταν η πρώτη με επαφή με το Tai Chi. Και στη συνέχεια είναι κάπως αυτό, σαν να έχω επιστρέψει στο σπίτι μου. Σαν να μπορώ να ζήσω στο σώμα μου με ασφάλεια. Και για μένα πια το Tai Chi δεν είναι μόνο η πρακτική που κάνουμε εδώ πέρα. Για μένα είναι το Tai Chi αυτό που κάνω πια έξω από εδώ μέσα, έξω από την πρακτική μου. Που κάνω κάθε μέρα. Ναι. Φαίνεται το έχεις καταλάβει. Μετά θέλω να χαλαρώσω τις αρθρώσεις μου και αυτό, να βρω μια εσωτερική γραμμή να κάνουμε Tai Chi. Δηλαδή αυτό το που δεν σε πιέζει ποτέ το Tai Chi γενικά σε κάτι συγκεκριμένο ότι μπορείς να αλλάζεις, όπως είναι και η φύση. Αντέχει όλους τους καιρούς, όλες τις εποχές, πάλι και εσύ πρέπει να αλλάζεις. Αυτό το ταξίδι μου αρέσει πάρα πολύ από αυτό που αλλάζουμε και συνέχεια. Είναι σχετικά μικρός ηλικία να το ανακαλύψω αυτό το πράγμα μαζί. Και όταν ας πούμε ήρθε η ώρα και μου έδειχνε σε κάποια στιγμή από την αναπνοή, από τις κινήσεις, το πόσο αρμονικά, το πόσο είμαστε σαν νερό, γενικά όλο αυτό το πράγμα ήταν κάτι μαγικό να μπορείς να συνδυάσεις την εσωτερική γαλήνη σου μαζί και τη σκληρότητα που μπορείς να δώσεις από μια μπουνιά, από μια κλωτσιά. Στάση σώματος, αναπνοής, ενέργειας, θετικής και αρνητικής και πώς μπορεί να τα ισορροπήσεις αυτά μέσα σου. Άρα είναι εκεί ο εξωτερικός και ο εσωτερικός κόσμος μαζί. Και τα αρνητικά και τα θετικά. Όλα είναι χρήσιμα και ωφέλιμα. Κάποτε όταν δεν το ήξερα αυτό, πριν να ανακαλύψω το Tai Chi, νόμιζα ότι τα αρνητικά ήταν κάτι πάρα πολύ άχρηστο και πώς θα μπορούσα να τα βγάλω από τη ζωή μου. Τώρα τα εκμεταλλεύομαι. Προσπαθώ να τα εκμεταλλευτώ. Ένα σκεπτικό όχι για την κάμερα, για το πώς το αντιλαμβάνεσαι το Tai Chi πραγματικά. Ναι. Αυτό με έχει βοηθήσει βέβαια να δυναμώσω και να βλέπω τη ζωή διαφορετικά. Να τα εξισορροπώ και να παίρνω δύναμη από κάθε περίπτωση. Και όταν αντιμετωπίζω μια κρίσιμη κατάσταση, γίνεται αυτόματα αυτό. Δηλαδή,
βρίσκω αυτόματα τον τρόπο, δεν ξέρω πώς, είμαι σίγουρη ότι φταίει έτσι, γιατί δεν ήμουν έτσι πριν. Δεν μπορώ να το περιγράψω όμως πώς γίνεται. Βρίσκω την καλύτερη στάση που πρέπει να κρατήσω. Δέχομαι τα συναισθήματα όπως μου έρχονται. Επίσης, δέχομαι και τον άλλο πιο εύκολα. Δεν είμαι απόλυτη σε τίποτα. Αφήνω να έρθει ακόμα και ο θυμός του άλλου, χωρίς να με αγγίζει καθόλου. Αντιθέτως, νιώθω ότι τον βοηθάω. Είναι σίγουρα μορφή άσκησης, και εσωτερικά και εξωτερικά. Νιώθω ότι είναι πολύ θρεπτικό για εμένα. Και σε σωματικό επίπεδο νιώθω ότι γυμνάζομαι αρκετά, ότι το σώμα μου ανοίγει ταυτόχρονα, δηλαδή δεν είναι σαν τη γυμναστική που κλείνω, αλλά ταυτόχρονα ανοίγει. Και βιώνω και πολύ ηρεμία στο Tai Chi. Δηλαδή, μετά την προπόνηση, δεν υπάρχει περίπτωση να μην χαλαρώσω. Να μην πέσει με ρυθμή. Ναι. Οπότε είναι κάτι ιερό, παλιό και ιερό, που με συντροφεύει στη ζωή μου, έτσι με ακολουθεί και το εξερευνώ, το μαθαίνω. Basically, Tai Chi came into my life at a time that was very challenging, and I don't know what drew me to it. I don't know what it brought me to Tai Chi, but for some reason it came. And it was something like, because I was in a lot of my head and the body was nowhere. And I didn't really expect what I found when I went into the first class. And it was connecting the body with the mind. And it was very challenging at first because it was for so long, it was just like all up here. And then I brought everything together, and slowly, it was like the one thing that brought me to the present. And it was like a relief. You know, other people, they say to sit and meditate and, do other things, but I think that, especially as women, we're more fluid and we need movement, and it was something that really resonated with what I needed at the time. And so I guess Tai Chi for me was some sort of like a reawakening, and it just brought life back to me. So I guess that's what Tai Chi for me is. Практика тайчи – очень важный момент в моей жизни. В тайчи практикуется осознанность, внимание к деталям, удержание баланса в каждый момент времени. Это полезно не только для здоровья тела, для энергии. Эти качества формируют характер. Ты становишься более сильным, более гибким, более стрессоустойчивым. Сначала ты делаешь форму, после этого форма делает тебя. Είναι πάρα πολύ. Αλλά θα σου πω τα πιο σημαντικά, όπως πραγματικά τα έχω νιώσει εγώ. Καταρχάς είναι η ηρεμία, αρμονία και ισορροπία. Και είναι, αν όχι το μόνο, από τα ελάχιστα πράγματα που όταν το κάνω, δεν είναι ότι σταματάει τελείως το μυαλό. Δεν μπορώ να πω ότι θα σταματήσει, παύση, παντελώς παύση. Προσπαθώ να περιγράψω πώς το βιώνω αυτό. Είναι σαν να σταματάει, αλλά ταυτόχρονα να συνεργάζεται πάρα πολύ αρμονικά με το σώμα και την αναπνοή. Δηλαδή να συνεργάζονται ταυτόχρονα και τα τρία και να βγαίνει ένα πάρα πολύ όμορφο πράγμα. Αυτή την γωνία, την οπτική γωνία, είναι το μόνο πράγμα που έχω σαν εμπειρία, έτσι να σταματάει και άλλα πράγματα. Να χαλαρώσω, να αδειάσω το μυαλό, το να ζωγραφίζω, το να κάνω σάπια, αυτά με αδειάζουν, με ηρεμούν. Αλλά αυτό που νιώθω, δηλαδή αυτή την ισορροπία και την αρμονία και τη συνεργασία, πνεύμα,
σώμα και μυαλό, είναι το... Μόνο εδώ δηλαδή μπορώ να το πετύχω. Και με κάνει και χαρούμενη και ήρεμη. Και το κρατάς και έξω από εδώ, δηλαδή και μετά από εδώ, το κουβαλάς μαζί σου συνέχεια. Σε όλες τις πτυχές, δηλαδή και στη δουλειά σου, ή σε άλλους άνθρωπους, και στις προσωπικές σου σχέσεις σε άλλους άνθρωπους. Να σου πει με ζέρ με τη μέλη. Οπότε ναι. Αυτό για μένα είναι το πιο μαγικό και αυτό που έτσι το αισθάνομαι πιο έντονα και γι' αυτό το έχω λατρέψει και το έχω αγαπήσει. Δηλαδή είναι ο κύριος και βασικός λόγος, εκτός όλων των υπόλοιπων που είναι πάρα πολύ. Είναι κάτι μαγικό. Δηλαδή, ξέρετε, ό,τι και κάνει, δηλαδή δουλειά γραφείου αν κάνεις, θα τρέχει το μυαλό σου σε 1000 κατευθύνσεις, το σώμα σου είναι καθυλωμένο. Αν κάνεις σωματική εργασία ή αν κάνεις γυμναστική άλλου είδους, θα τρέχει το σώμα σου και το μυαλό σου μπορεί να πηγαίνει αλλού για αλλού. Να κάνεις δηλαδή αυτό που κάνεις σωματικά, να κουράζεσαι. Και νομίζω ότι είναι το μόνο πράγμα που όλα πάνε στην ίδια κατεύθυνση. Δηλαδή πάνε προς... Για να βγει αυτό που πρέπει να... Όχι πρέπει να βγει, για να βγει αυτό που θα βγει, πρέπει όλα να πάνε προς τα εκεί, προς την ίδια κατεύθυνση. Και είναι το μόνο πράγμα, νομίζω, που το απαιτεί, με την καλή έννοια το απαιτεί. Όχι με τη σκληρή έννοια απέτηση. Ναι, είναι η μαγεία του μαζί. Το Tai Chi είναι πολλά πράγματα για μένα. Το πώς είμαι, το πώς είναι. Και αυτό είναι μια ομπρέλα που αγκαλιάζει διάφορα επίπεδα της ζωής και πλευρές. Το φυσικό σώμα, βλέπω μεγάλη αλλαγή, τη νιώθω. Έχει επηρεάσει πάρα πολύ το νου. Νιώθω ότι έχω περισσότερα εργαλεία να διαχειριστώ το θυμό, ανυπομονησία, ακόμα και τη λύπη. Και νιώθω ότι με εξελίξει σαν άνθρωπο και πνευματικά. Νιώθω πάρα πολύ χαρούμενη που πήρα την απόφαση να το γνωρίσω και να κάνω την πρακτική αυτή. Σχεδόν από την αρχή, δηλαδή μπαίνοντας στην πρακτική, μπαίνοντας στο χώρο της προπόνησης, ενώ έφερνα τον εαυτό μου με τις σκέψεις, με όλο το βάρος, με όλο το συναίσθημα και υπήρχε πάρα πολύ χάος και έλεγα τι κάνω εγώ εδώ πέρα, δηλαδή δεν δουλεύει για μένα αυτό. Μέχρι το τέλος, χωρίς να το καταλάβω, είχα μπει ήδη μέσα στην εξισορρόπηση. Και το καταλάβαινα συνήθως όταν άνοιγα τα μάτια μου και ήταν το τέλος της προπόνησης. Και οπότε ήμουν έτοιμη να βγω και πάλι στον κόσμο. Και καταλάβαινα ότι το μυαλό μου δεν προλάβαινε να χαρτογραφήσει αυτό που συνέβαινε. Ήδη από την αρχή και όμως το σώμα μου ανταποκρινότανε. Και άνοιγα τα μάτια μου, τελείωνε η προπόνηση και τι έγινε, πώς. Ήμουν όμως ήδη πιο μέσα μου.